Πάμε γρήγορα να δούμε τι έχει συμβεί με την εγκληματικότητα. Είχαμε ένα ρυφηθή σε κατάστημα με σπάνια νομίσματα, με ηλία πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Ηλία των δραστών, για πες μας. Ναι, και ο τρόπος που έγινε το ρυφηφί παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Να πούμε ότι οι δράστες άνοιξαν τρύπα στον τοίχο από μια γειτονική αποθήκη, μπήκανε λοιπόν στο κατάστημα με τα σπάνια νομίσματα, άνοιξαν το χρηματοκιβώτιο και φυσικά σήκωσαν όλα τα σπάνια νομίσματα με τη λία τους να φτάνει πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Η διάρρηξη έγινε την Κυριακή, ωστόσο οι ιδιοκτήτες του καταστήματος κατάλαβαν φυσικά ότι η ληστεία, κατάλαβαν τη ληστεία τη Δευτέρα, διοπίζαν την αστυνομία, έχει αρχίσει να γίνεται η καταγραφή από κάμερες, μήπως μπορέσουν να δούνε τα πρόσωπα των ληστών και φυσικά έχουν συλλέξει και DNA και προσπαθούν να δούνε ποιοι είναι αυτοί που έκαναν αυτό το μεγάλο ρυφηφί που όπως φαίνεται πολύ καλά οργανωμένοι. Καθώς να πούμε ότι υπάρχει και αυτόπτης μάρτυρας που είδε κάποιες κινήσεις να γίνονται περίεργες στη γειτονιά, αλλά ο άνθρωπος, όπως λέει, δεν ήταν και σίγουρος τι ακριβώς γινόταν. Για να δούμε. Εγώ είδα καταρχήν γύρω στις 2.30, είδα μια υποπτική κίνηση εδώ πίσω από αυτά τα αυτοκίνητα και υποπτεύθηκα για εμάς, δηλαδή για τα σπίτια μας ή για τη γειτόνισσα, ότι είναι κανένας καταλήτης, τα γνωστά, ή μην μπουν μέσα. Είδα ότι είναι ύποπτο, είδα 3 άτομα να φεύγουν δεξιά προς την εκκλησία. Πάνω ύποπτα, παρόλα αυτά με ένα τσαντάκι. Λέω με τη γυναίκα μου κάτι θα είναι, δεν θα είναι, δεν είμαστε εκεί. Ήταν στον δρόμο. Από εκεί πέρα γύρω στις 3.30 επέστρεψε, είδα να βγαίνει ένα άτομο. Να πηγαίνει προς τα δεξιά πάλι, εκεί λέω κάτι γίνεται. Μέσα σε ένα λεπτό επέστρεψε με ένα όχημα, φορτώσαν, πήγαν άλλα 2 άτομα, φορτώσαν ένα κάτι στο προπαγκάζ, εδώ πόρτωσε πίσω, ένα Mercedes. Λέει μαύρο παλιό, δεν είδα πινακίδα, ηλίθεια είναι. Κρυβόντουσαν τις φάτσες, τις έκρυβαν και έτσι, φορτώσαν κάτι, έφυγε το αυτοκίνητο, πήγε πάλι προς την Αγία Τριάδα επάνω και μετά τα 2 άτομα πεζά. Από εκεί και πέρα μετά επέστρεψε ο οδηγός στο βίντεο, ξαναπήκε και μπήκα, πήρα την αστυνομία. Να ενημερώσω τώρα αν ήταν μέσα ή όχι, δεν ξέρω. Μια σακούλα, δεν μου έκανε εντύπωση γιατί ήταν σε μια σακούλα και λέω τι θα μπορούσε να είναι αξία πέρασα το μυαλό μου σε τόσο σχετικά μικρό μέγεθος. Αλλά δεν μου είχε πάει κάτω το μυαλό το ότι υπάρχει το μαγαζί εκεί μπροστά. Σακούλα σούπερ μάρκετ ή σακουβαγιά, λέτε. Όχι, σακούλα τύπου σούπερ μάρκετ, αυτές που δίνουν τώρα, όχι τις ενθεκτικές. Η κατάσταση έχει ξεφύγει. Εδώ βλέπουμε το ρυφηφί. Πριν από λίγες ώρες ενημερώνομαι ότι ηλίστεψαν έναν ηλικιωμένο άνθρωπο, τον πέταξαν κάτω, τον παρακολουθούσαν, σήκωσε, έκανε ανάληψη ηλικιωμένος 900 ευρώ από το ATM και πήγαν να το σκοτώσουν τον άνθρωπο. Και του κλέψαν τα 900 ευρώ ενός ηλικιωμένου άνδρα. Εχθές, γεμάτο κλοπές και ληστείες στο αστυνομικό δελτίο. Σήμερα το ίδιο. Διαρρήξεις. Εγκληματικότητα στα ύψη. Και λέμε ότι όλο οδεύουν καλώς. Τι να πω.